τόσες ώρες δουλειάς. Είμαστε εντάξει τώρα. Φίλε, μπορείς να με ανεβάσεις πάνω. Θα σε ανεβάσω, φίλε μου. Υπάρχει πρόβλημα. Τι πρόβλημα να υπάρχει, φίλε. Στην πλάτη μου θα σε πάρω. Ωραία, ευχαριστώ. Ρε, τρελάθηκες. Τι? Το πρωί ήταν έλεγες τη φοβάσαι και που τους βλέπεις πάνω στο γερανό. Ναι, αλλά τώρα πρέπει να ξεπεράσω τις φοβίες μου γιατί πρέπει να ανέβω. Πού να ανέβεις, είναι πολύ ψηλά. Από εκεί πάνω μοιάζουν τα σπίτια μας κρυπτόπουτα. Μοιάζουν οι άνθρωποι μυρμήγκια. Όταν θα χρειαστώ ψυχολογική υποστήριξη για τα άπαντα του Χατζή θα σε φωνάξω. Δημήτρη, θα σκοτωθείς. Άμα δεν βρω τα σχέδια εμένα εμπρός ούτως ή άλλως. Σκουλουκέτες αφήνω. Παλικάρι, άντε να τελειώνουμε, έχουμε και δουλειές εδώ. Αλέξανδρε, άσε. Αφού θες να σκοτωθείς, πήγαινε. Πήγαινε ρε που δεν σε νοιάζει για το φίλο σου. Αφού θες να σκοτωθείς, πήγαινε. Πήγαινε ρε που δεν σε νοιάζει για το φίλο σου. Αν είναι να σκοτωθείς, δώσου... Πήγαινε ρε που δεν σε νοιάζει για το φίλο σου. Αν είναι να σκοτωθείς, δώσουμε ένα 50. 50? Τι, αφορολόγιο? Και ένα γρανάκι δώρο από μένα. Έλα, το τελευταίο. Ευχαριστώ πολύ. Το Θεό, από πού πάω? Σώντα από εδώ. Δημήτρη! Μira, Δημήτρη, μην ανέβεις. Πας αφεντικός να λέει, ας απολύσει. Θα εστιάζω εγώ που βγάζαμε κοιμά και τρίβω παρανόμως κάθε μέρα. Μην ανέβεις. Άσε με ρε καφαντέι! Είμαι έτοιμος. Ανέβαστο. Ανέβαστο. Πάμε, πάμε. Τι είναι αυτό? Τι έπαθες? Ήσυχα ρε φιλαράκι. Φοβάσαι ρε, έχουμε ανεβάσει τόσους ανθρώπους πάνω. Πώς κάνεις έτσι? Πάει ο φίλος μου, πάει ο νεφός μου. Όχι, δεν θα πάθει τίποτα ρε, ηρέμησε. Ηρέμησε. Γνωριζόμαστε από κάπου. Δεν πάει άλλο. Δεν πάει άλλο. Θάρρος, Δημήτρη, θάρρος. Είσαι γιος στρατιωτικού. Είσαι ένας Τσοπάνογλου. Λοιπόν, με το 1, με το 2, με το 3.